Γεια σας παιδιά, τι κάνετε? ξαναπέζουμε. Ξαναπαίζουμε στα Guys μαζί με έναν άλλον φίλο μου. Ένα φίλο μου, το Δημήτρη. Εδώ δηλαδή. Πάμε, παίζουμε. Σήμερα ανέβασα και ένα άλλο βίντεο. Εγώ παιδιά πήρα το καινούργιο skin, το Dog Token, δηλαδή το Epic που πέρασε με τον τροχό της Μονόπολης. Μαζί με το καινούργιο Monopoly Madness, το event, αν το ξέρετε. Και παιδιά πάμε να ξεκινήσουμε. Το μόνο που θέλουμε από εσάς, άμα μπορείτε ή άμα θέλετε κιόλας, να κάνετε και like και subscribe και αν μπορείτε να πατήσετε και το κουδουνάκι. Γιατί θέλουμε να φτάσουμε πολλούς subscriber. Και παιδιά, θέλουμε από εσάς να κάνετε subscribe και θα κάνουμε καλύτερα βίντεο πιο καλά και από αυτά. Ναι, αν βλέπουμε ότι πάνε όλα καλά. Πάμε να δούμε. 3, 2, 1. Εμένα κολλάει. Και εμένα όχι, μια χαρά είναι. Ο άλλος κλώτησε, παιδιά, εμένα με κλώτησε κάποιος. Αυτός εδώ ο φίλος μου έχει και 2 special mode. Έχω το volleyball και την πουνιά. Εντάξει, το volleyball, παιδιά, το πήρα το Mr. Beast Stablex. Εγώ πέρασα και ο Και φίλος εγώ το μου. ίδιο. Να είμαι εγώ πίσω, εδώ. Εγώ πίσω, παιδιά. Είμαι εκεί πέρα με τα πράσινα γράμματα. Ω, βομβαρδισμός. Μπομπάρμι. Να, παιδιά, θα δείτε το σκύλο το καινούριο, να. Ναι, αυτός εδώ. Αυτός εδώ. Ο σκύλος που ρίξει μπουνιά. Γιατί... ρε. Όχι σε μένα. Sorry, ρε, απλά ήθελα να το δείξω. Πρόσεχε μου. Ωραία. Θα Κάποιοι κάνω έχουν... λίγο να φτιάξουμε τα shoulders. Και ξέρετε αγγλικά, γράψτε κάτω στα comments. Εγώ είμαι καλός στα αγγλικά. Πρόσεχε. Προσέχω. Δημήτρη. Κάποιος μου ρίξει μπουνιά. Έλα, ρίξουν κι εσύ. Αυτός εδώ πέρα, η κολοκύθα. Όχι. Έχασα. Τώρα θα κοιτάμε το φίλο μου. Είναι εκεί πέρα με τα πράσινα τα γράμματα. Οκ, είναι το super slide. Οκ. Is unique. Εμένα κόλλησα. Super slide. Όπα. Να, αυτόν εδώ το κολοκύθα θα το βλέπεις. Δημήτρη. Τι κάνεις? Έπρεπε να πέσω κάτω για να κάνω το emote. Αυτή η κολοκύθα μου είχε κάνει κλωτσιά και... Έλωσα. Θα χάσει από Λούστηκα από το μπάνιο. Λούστηκα, έλωσα το μπάνιο μου. Λούστηκα στα μαλλιά μου. Παραβγαίνουμε. Αυτό μπορούμε να κάνουμε τώρα, παιδιά. Μπορούμε να ξαναπαίξουμε άλλο ένα μάτς. Οκ, στείλε μου. Σας στείλα. Οκ, ας παίξουμε. Πάμε. Όπως βλέπετε έχω αυτό εδώ πέρα το Samurai Special. Κι εγώ προσπαθώ να το πάρω. Άλλος προσπαθεί να πάρει ένα μπλε ninja, όπως και εγώ. Εγώ προσπαθώ να πάρω αυτό που έχει τώρα. Ο Δημήτρης όμως έχει το μπλε Ninja. Ναι, γιατί παιδιά, ο μπλε ninja μαζί με τον πράσινο σαμουράι που έχει ο φίλος μου εδώ, είναι πολύ καλό ντουο, γιατί ο ένας είναι σαμουράι και ο άλλος είναι ninja, καταλάβατε. Κινέζι. Ό,τι μπορείτε να πείτε. Τι να πείτε. Άντε, αρχίζουμε. Όλο, εμένα με λάγκαρε. Μπάγκαρε, έχασα με τη μια. Ρε, εμένα με λάγκαρε. Α, εντάξει, το βλέπω. Οκ. Νικήσα, παιδιά. Εντάξει, ήταν εύκολο, τι να πείτε. Να τους εκεί πέρα στη γωνία. Αυτός, παιδιά, δεν έκαγε ο φίλος μου τώρα που έπαιζε. Αλλά απλά μπάκαρε. Του λάγκαρε το ίντερνετ και έπεσε σαν ξύρος. Όπως εγώ. Όταν εγώ βαριέμαι, παιδιά, πέφτω. Εγώ αυτό κάνω πάντα. Πάμε. Εγώ τα βαριέμαι εδώ πέρα σε αυτή την πίστα, πάω εδώ στα σίδερα, αυτό το hack που Τα σίδερα, πατάς τώρα, συνέχεια. παιδιά, εδώ πέρα που καθόμασταν παλιά, δεν έρχονταν στα σκαθάρια, αλλά τώρα έρχονται τα σκαθάρια. Αυτό. Πώς και το άλλαξαν το bug.
Ακούστε παιδιά, τα bug style δηλαδή για τα spins, για τα wheels δηλαδή, πάντα θα δουλεύουν, ενώ Λαγκάρεις, ή για μου φαίνεται. όχι, για τα maps θα τα αλλάζουν, γιατί θέλουν πάντα να αυτό να γίνεται. Πρόσεχε, μην χάσεις. Όπα, Τώρα λίγο. ήρθε η Φάντα. Ναι, εμείς το λέμε πορτοκαλάδα, φαίνεται. Το ίδιο. Νίκησε και τον επόμενο γύρο. Νομίζω ότι έχασες επειδή σου χτύπησε πες το. Πώς λέγεται αυτό. Ποιο? Σκαθάρια. Σκαθάρια, ρε. Τα σκαθάρια αυτά, παιδιά, είναι πολύ σπαστικά. Ακούστε, βρήκα και ένα. Όποιος από εσάς, παιδιά, έχει μπανανόφλουδα στα σκαθάρια εκεί πέρα, μπορεί να τη βάλετε και δεν θα έρχονται κατά πάνω σας, δηλαδή πάνω στην μπανάνα, αλλά θα είναι σαν να σπήρα η μπανάνα. Καταλάβετε. Ναι, αυτό είναι και ένα hack. Εντάξει, και ισχύει αυτό. Θα πάρεις κορώνα. Αλλά παιδιά, εδώ πέρα στο μέταλλο εκεί που έλεγε πριν, δεν δουλεύει. Είναι λίγο δύσκολο να το κάνετε. Δουλεύει άμα πέσετε κατά λάθος ή απλά άμα γλιστρήσετε κάπως και ίσως χτυπήσει και ένα σκαθάρι. Καταλάβατε. Εγώ δεν μπορώ να το κάνω καθόλου γιατί είναι τόσο δύσκολο. Όπα. Θα κάνεις το special mode. Έχει 2 special mode. Μπράβο! Είστε... Τους περιμένουμε, τους κάνουμε. Λογομακίες. Κοτούλα, από πού το πήρες? Δεν ξέρω τι έχω κάνει. Από το προηγούμενο tournament. Οκ, παιδιά, κοιτάξτε πόσο περάστα. Και πήραμε κορώνα. Πήρα κορώνα. Ο φίλος μου. Ο φίλος μου έχει πόσοι κορώνες? 203 ώρα, παιδιά. Την προηγούμενη την πήρα ένας αδερφός μου. Που έκανε ένα προηγούμενο βίντεο με το φίλο μου από εδώ. Τώρα είναι αρχηγό δηλαδή το θέμα. Έτσι λένε. Εντάξει. Γεια σας παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Bye bye guys. Τα λέμε.